Κύριε Κουρουμπλή, ζητήστε το λόγο. Δεν μπορεί το Προεδρείο να γνωρίζει. Κύριε Κουρουμπλή, ζητάτε το λόγο. Κύριε Κουρουμπλή, ζητάτε το λόγο να μιλήσετε. Παρακαλώ, μιλήστε 5 λεπτά. Γιατί πού το παράδοξο, κύριε Πρόεδρε? Δεν σας είδα. Εντάξει, και τι να κάνουμε τώρα? Φταίω εγώ? Για όλα αυτά το Προεδρείο. Κύριε Πρόεδρε, ακούγονται εδώ άρρητα ρήματα. Έρχεται λοιπόν η συγκυβέρνηση υπερασπιζόμενη το Σύνταγμα, καταρχάς ότι εμείς λέμε πράγματα εκτός συντάγματος, ότι είναι συνταγματικές οι διατάξεις. Μια κυβέρνηση η οποία στο βωμό όλων αυτών των μνημονιακών νόμων που ξεπουλούν την πατρίδα, όχι Σύνταγμα παραβίασε, δεν άφησε όρθιο τίποτα. Αντικατέστησε το Σύνταγμα με τους νόμους που πραγματικά ξεπουλούν την πατρίδα. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Τι μας λένε τώρα? Δεν καταλαβαίνει ο ελληνικός λαός τι συμβαίνει σε αυτή τη χώρα? Δηλαδή θέλει να μας πούνε και από τη Νέα Δημοκρατία και από το Πασόκ, στο οποίο ήμουν και εγώ βουλευτής για να αναλαμβάνω τις δικές μου ευθύνες, ότι ό,τι ψηφίστηκε τηρήθηκε μέχρι σήμερα? Τηρήθηκε, γι' αυτό έχουμε όλες αυτά τα εκτρώματα που έχουν γίνει στην πατρίδα. Και ερχόμαστε εδώ οσίες παρθένες να λέμε ότι να ξεχνούμε ό,τι έχει συμβεί. Ακόμα και αυτός ο νόμος που ψηφίζεται σήμερα, ή δεν θα τον υλοποιήσετε, όπως δεν έχει τον υλοποιήσει τόσους νόμους. Ψηφίστηκε ο νόμος, σας είπε και άλλοι βουλευτές, ο κύριος Τσούκαλης, για το 11, για το νόμο για την πολυπικιλότητα. Τον τηρήσατε? Τον εφαρμόσατε? Για ποια πράγματα μιλάμε, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι? Έρχεστε λοιπόν και μας λέτε ότι δεν υπάρχει ζήτημα συνταγματικότητας. Γιατί άραγε ο συνταγματικός νομοθέτης ψήφισε το άρθρο 24? Γιατί έβαλε αυτές τις διατάξεις περί ενδελεχούς διαδικασίας που πρέπει να γίνονται όλοι αυτοί οι αποχαρακτηρισμοί, ότι θα πρέπει να υπάρχει φιδό? Πώς εννοούμε το δημόσιο συμφέρον δηλαδή? Κατά βούληση, όπως μας βολεύει κάθε φορά? Και αφού λοιπόν τηρούνται οι νόμοι, κύριε συνάδελφε, κύριε Καραγκούνη, δεν έρχεστε εκεί στο Πορτοχέλι να δείτε πώς τηρούνται οι νόμοι στην παραλία? Να δούμε λοιπόν, αυτοί οι κύριοι υπόκεινται σε νόμους ή δεν πρέπει να υπόκεινται σε νόμους, που έχουν καταζαπώσει, όπως λένε στα χωριά μου, την παραλία και δεν επιτρέπουν σε κανέναν πρόσβαση στις παραλίες? Εκεί ισχύει νόμος ή υπάρχει ομερτά εκεί? Για να λέμε τα πράγματα, γιατί μας προκαλείτε συνεχώς εδώ ότι σας δίνουμε δώρα, σας κάνουμε αυτό, σας κάνουμε εκείνο? Απαντήστε λοιπόν σε αυτή την πραγματικότητα. Το ότι όλα αυτά τα χρόνια δεν έγινε επέκταση σχεδίων πόλεων και εξυπηρετούν συγκεκριμένα συμφέροντα και αναγκάζεται τον κόσμο να μπαίνει στη λογική του αυθαίρετου, και γι' αυτό ευθύνεται η αριστερά. Έλεος δηλαδή. Εμείς πιστεύουμε, κύριε Πρόεδρε, ότι στα συγκεκριμένα άρθρα υπάρχει ζήτημα αντισυνταγματικότητας. Γιατί ακριβώς θεωρούμε ότι και το γράμμα και το πνεύμα του άρθρου 24 του Συντάγματος εκεί κατατείνει. Αν θέλουμε, αν μας ενοχλεί, στην επόμενη συνταγματική αναθεώρηση ας το αποβάλουμε από την συνταγματική μας τάξη. Αλλά από τη στιγμή που ισχύει το άρθρο 24 υπάρχει σοβαρός λόγος να έχουμε ισχυρότατες ενστάσεις για αυτό που θα επιχειρηθεί. Και επειδή η ζωή είναι ο πιο αψευδής μάρτυρας, θα δούμε σε πολύ λίγο καιρό, πως τα έχουμε δει και σε άλλες περιπτώσεις, άλλα έλεγαν οι προθέσεις και άλλα οι βουλές των συγκεκριμένων συμφερόντων. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε και εμείς. Ολοκληρώθηκε η συζήτηση κατά το άρθρο 100 παράγραφος 2 του κανονισμού της Βουλής για θέματα αντισυνταγματικότητας που πετέθησαν. Παρακαλώ οι δεχόμενοι της ενστάσεις αντισυνταγματικότητας να εγερθούν.
δεν γέρθει ο απαιτούμενος αριθμός βουλευτών από το Σύνταγμα και τον κανονισμό της Βουλής. Συνεπώς, η ένσταση αντισυνταγματικότητας απορρίπτεται. Επανερχόμεθα στον κατάλογο των ομιλητών με την κυρία Κατριβάνου. Παρακαλώ θερμά την ησυχία σας.